Στο ταξίδι μου στην Καστοριά, μέσα από τα 7 αγαπημένα μου μέρη. Η λίμνη Ορεστιάδα είναι για μένα ένα μέρος ηρεμίας και χαλάρωσης. Θυμάμαι βόλτες με φίλους, πικνίκ και το ηλιοβασίλεμα που πάντα με γοητεύει. Κάθε επίσκεψη εδώ με γεμίζει όμορφες αναμνήσεις. Η παλιά πόλη της Καστοριάς με μαγεύει με τα γραφικά στενά και τα παραδοσιακά σπίτια. Κάθε σοκάκι κρύβει μία μικρή ιστορία και αναμνήσεις από τις βόλτες μου εκεί. Το πανεπιστήμιο είναι το μέρος όπου πέρασα σημαντικά φοιτητικά χρόνια. Θυμάμαι μαθήματα, projects και συζητήσεις με φίλους που θα μείνουν αξέχαστα. Τα βυζαντινά τείχη της Καστοριάς με εντυπωσιάζουν με την ιστορία τους και τη μοναδική θέα της πόλης. Κάθε φορά που τα επισκέπτομαι, νιώθω ότι συνδέομαι με το παρελθόν της περιοχής. Το μουσείο είναι ένα μέρος ανακάλυψης και μάθησης. Κάθε έκθεμα έχει τη δική του ιστορία και με ταξιδεύει στην ιστορία και τον πολιτισμό της Καστοριάς. Αυτό το καφέ είναι το στέκι μας. Εδώ γελάμε, συζητάμε για μαθήματα και σχέδια και δημιουργούμε όμορφες αναμνήσεις με φίλους. Η παραλίμνια πλατεία είναι το μέρος για βόλτες, παιχνίδια και χαλάρωση δίπλα στη λίμνη. Είναι ιδανικό για να ξεφύγω από την καθημερινότητα και να γεμίσω ενέργεια. Αυτά είναι τα 7 αγαπημένα μου μέρη στην Καστοριά. Κάθε ένα έχει τις δικές του ιστορίες και αναμνήσεις που με συντροφεύουν καθημερινά.